Δημήτρης Νερούτσος με τα κίτρινα γάντια. Απέναντί του ο Άρης Λάπας με τα πράσινα. Νερούτσος Δημήτρης, ο οποίος προσπαθεί τώρα να δουλέψει το τζέπι του, όπως και ο Άρης Λάπας. Αριστερό δεξιά τον Αλιμάλαπα, έσπασε πολύ ωραία την απόσταση με βήμα πίσω, του χάλασε την επίθεση ο Νερούτσος. Αριστερό τζέπ από τον Λάπα, από το σύλλογο και από το boxing club του μεγάλου προπονητή και πρωταθλητή κυρίου Ιωαννίδη. Άσο 2-3 και ένα αριστερό uppercut, ένα αριστερό κροσέ που επιχείρησε ο Λάπας. Άσο. Άσο προσπαθεί να περάσει πάλι ο Λάπας. Η απάντηση και η άμεση αντίδραση από τον Νερούτσο με δεξί ανοιχτό κροσέ. Δεξί κάτω, direct από τον Νερούτσο και απάντηση άμεση από τον Λάπα. Ξεκίνησε με το δεξί του direct για να ολοκληρώσει με το αριστερό του ο Λάπας, η απάντηση άμεση από τον Νερούτσο. Αριστερό δεξί uppercut και απάντηση άμεσα με αριστερό uppercut από τον Νερούτσο. Άσο 2-3 και απάντηση άμεσα με το αριστερό κροσέ από τον Νερούτσο. Τελειώνει ο πρώτος γύρος. Πολύ καλή τεχνική κατάρτιση και από τους δύο αθλητές. Ένα πολύ δυνατό χτύπημα που πέρασε ο Νερούτσος, το μετράει ο διαιτητής, κάνει ένα πρόβλημα, συνεχίζει. Συνεχίζει κανονικά ο Λάπας, το έβγαλε το χτύπημα, έτσι όσο μιλάμε για επαγγελματική μαχία, όλοι έχουν, οι αθλητές όλοι έχουν ξυλοχωρητικότητα. Να καλωσορίσουμε και τον Αντώνη Γιαννούλα, τον
αθλητή εθνικής ομάδας και πλέον πολύ μεγάλο και ικανό δάσκαλο. Αντώνη, πώς την βλέπεις σήμερα την προσπάθεια του ΣΕΠ? Ένα μεγάλο μπράβο στο Γιώργο Στεφανόπουλο. Αυτό που έχει κάνει εδώ έπρεπε να έχει γίνει εδώ και αρκετά χρόνια. Συγχαρητήρια στο ΣΕΠ. Συγχαρητήρια στα παιδιά που δίνουν τον καλύτερο τους σε αυτό. Βασικά οι προπονητές που βοηθάνε όλοι. Εύχομαι να πάνε όλα καλά και να ανοίξει ο δρόμος στο επαγγελματικό δρόμο όπως πρέπει, στην πυγμαχία. Ξέρω ότι ετοιμάζεσαι για να αγωνιστείς και παρακολουθώ ότι είσαι και σε πολύ καλή φόρμα. Ακριβώς. Πότε αγωνίζεσαι? Έχει παγώσει το κομμάτι στα δελτία τύπου, επειδή δεν το έχω αυτό το κομμάτι. Κάνω μόνο προπόνηση. Καλό είναι αυτό. Στον καλό. Σύντομα θα ανακοινωθεί επίσημα ο αγώνας μου, που θα γραφεί και στο Book Record. Οπότε αναμένεται εντός των ημερών η ανακοίνωση του αγώνα. Καλή επιτυχία, Αντώνη. Θα σε δούμε σύντομα πάνω σε επαγγελματικά ρινγκ. Ευχαριστώ πολύ. Νερούτσος, ο οποίος προσπάθησε τώρα να περάσει τα αγκιστρωτά του χτυπήματα, να περάσει τα κροσέ και τα uppercuts, έτσι ώστε να κλείσει τις γωνίες στον αντίπαλό του. Τελειώνει και μέτρημα πάλι για τον Λάπα, για να δούμε θα συνεχιστεί ο αγώνας. Και θα συνεχιστεί για να δούμε. Τελειώνει ο αγώνας με knocked down στο δεύτερο γύρο και ουσιαστικά με εγκατάλειψη του Λάπα. Ο Νερούτσος με πάρα πολύ δυνατά χτυπήματα πέρασε το κομμάτι της βασικής στρατηγικής που είχε χαράξει, δηλαδή να σπάσει την απόσταση, να έρθει κοντά σε μεσαία και κοντινά χτυπήματα. Όταν το κατάφερε, έδωσε και πάρα πολύ δυνατά χτυπήματα. Εξαιρετική εμφάνιση από τον Νερούτσο. Πολύ ωραία εμφάνιση από τον Νερούτσο. Καλωσορίσουμε εδώ και τον Γιάννη Τσέλη. Γιάννη, πώς βλέπεις, είναι ο Γιάννης Τσέλης, πρωταθλητής πυγμαχίας, πλέον πολύ ικανός προπονητής. Γιάννη Τσέλη, πες μας λίγο πώς έχεις δει μέχρι τώρα το επίπεδο και γενικότερα την προσπάθεια του ΣΕΠ. Είναι ένα πρώτο στάδιο της επαγγελματικής πυγμαχίας. Το επίπεδο είναι αρκετά υψηλό, σε πάρα πολύ καλό επίπεδο, συγκριτικά με όλα αυτά που έχουμε δει. Πρέπει να ενισχύσουμε την προσπάθεια του ΣΕΠ και είναι κάτι αληθινό και πρωτόγνωρο για την ελληνική πυγμαχία. Ευχαριστούμε, Γιάννη. Νικητής λοιπόν, με εγκατάλειψη αντιπάλου του και ύστερα από πολύ καλή εμφάνιση ο Νερούτσος Δημήτρης. Να πούμε ότι χορηγεί της συγκεκριμένης επαγγελματικής διοργάνωσης του πρώτου επαγγελματικού πρωταθλήματος είναι ο εξοπλισμός και τα γάντια Περσάνη, εξαιρετικά γάντια. Η εταιρεία ΕΤΕΚΑ του κυρίου Σπανού, ο οποίος είναι δίπλα στην επαγγελματική πυγμαχία και στην προσπάθεια του κυρίου Στεφανόπουλου. Ο μεγάλος πρωταθλητής και φρύλος του kickboxing, ο Ernesto Hust, θα κάνει την απονομή. Τρομερός. Ernesto Hust. Τέσσερις φορές παγκόσμιος πρωταθλητής σε K1. Άλλο ένα δείγμα της δύναμης του ΣΕΠ, το ότι παρευρίσκεται εδώ ο Ernesto Hust.
τόσο τεράστιος αθλητής, τέσσερις φορές παγκόσμιος αθλητής K1.